Η Μαρία Χριστοφοράκη είχε από νωρίς στη ζωή της ένα μεγάλο όνειρο. Το όνειρό μου ήταν πάντα να πάω στο εξωτερικό κάποιο διάστημα και να δοκιμάσω να κάνω προπόνηση εκεί πέρα. Η κατάσταση για μένα δεν με βόλευε εδώ πέρα όπως ήταν, δεν έβλεπα ανάπτυξη στο δικό μου πινκπονιστικό κομμάτι. Είχα και το περιθώριο με τη σχέση μου τότε να πούμε ότι θα πάμε να μείνουμε κάπου παρέα και κοιτάγαμε λίγο εναλλακτικές που μπορεί να είναι μαζί και γυναίκες και άντρες ταυτόχρονα σε πολύ καλό επίπεδο για να μπορώ να αναπτυχθώ κι εγώ στην πινκπονιστική μου καριέρα. Η αλήθεια ήταν ότι οι εναλλακτικές δεν ήταν πάρα πολλές, άμα μιλήσουμε κοινά κέντρα για άντρες και γυναίκες. Και τελικά το Halmstad προέκυψε μετά το προολυμπιακό το 2016. Είχαμε ακούσει ότι ήταν πάρα πολύ καλό κέντρο και για άντρες και για γυναίκες, οικονομικά εφικτό για μας, για μένα ειδικά. Και μετά από το προολυμπιακό, ενώ ήταν να γίνει στην Κωνσταντινούπολη, αυτό ήταν και λίγο, λέω, σημάδι, όπως λέω όταν με ρωτάνε. Μετά την Κωνσταντινούπολη που έγινε η τρομοκρατική επίθεση, βάλανε το Halmstad και λέω θα δοκιμάσω να κάτσω 2 εβδομάδες εκεί πέρα και νιώσα κατευθείαν σαν οικογένεια, οπότε δεν ήταν και πολύ δύσκολη η απόφαση. Βέβαια Ελλάδα, Σουηδία από τη μία άκρη στην άλλη, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ η νοοτροπία κατευθείαν, δηλαδή αισθάνθηκα ότι εδώ πέρα είναι κάπου που ταιριάζω. Οπότε είπα να το δοκιμάσω στην αρχή για 2 χρόνια, βγήκε, αλλά μετά ήρθε ο κορονοϊός. Και εκεί πέρα δεν ήθελα άλλο, είχαν αλλάξει ήδη οι προτεραιότητές μου. Η νοοτροπία των Σουηδών έχει την εξής διαφορά με την ελληνική. Εκεί πέρα σε αφήνουν ελεύθερο να αναπτυχθείς με τον τρόπο που εσύ θέλεις. Δεν υπάρχει αυτό το πρέπει να έρθεις να κάνεις προπόνηση. Νιώθεις καλά, είναι εντάξει το σώμα σου. Τότε θα έρθεις να κάνεις προπόνηση, γιατί πιστεύουν προφανώς και στην ποσότητα, αλλά δίνουν πάρα πολύ βάση και στην ποιότητα της προπόνησης. Οπότε, για παράδειγμα, εγώ στην αρχή, ενώ είμαι συνηθισμένη στην ελληνική νοοτροπία, δεν πρέπει να χάσω προπόνηση ή πρέπει να έχω καλή δικαιολογία για να χάσω προπόνηση, θέλω να είμαι τέλεια. Όταν με είδε ο προπονητής μου μετά από 2-3 μήνες και μου λέει «Μαρία, δεν σου ταιριάζει αυτό το κομμάτι. Ίσως είναι καλύτερο να μειώσουμε στη μία προπόνηση την ημέρα λίγο πιο μεγάλη και μετά να κάνεις κάτι άλλο το βράδυ». Και το δοκιμάσαμε, έτσι τέριαζε και μετά ήτανε ότι δεν είναι αυτό που σου λένε πάντα πρέπει να κάνεις αυτό, πρέπει να κάνεις αυτό. Σε ρωτάνε πώς νομίζεις ότι αυτό μπορεί να γίνει, οπότε σε κάνουν να αναπτυχθείς και στο μυαλό, στην εξέλιξη τη δικιά σου να είσαι παράγοντας, αντί να σου πούνε ότι πρέπει να κάνεις αυτό όλη την ώρα. Και εγώ ήμουν συνηθισμένη πολύ στο πρέπει από μικρή, οπότε αυτό ήταν μια νοοτροπία που στην αρχή δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω καθόλου. Εγώ, τι μου λέτε τώρα, αλλά τελικά προέκυψε μετά από προπόνηση. Η διάθεση συνεργασίας, όταν βλέπαν ότι εγώ δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω καλά σε αυτό το κομμάτι, ήταν λίγο απρόσμενο για εκείνους, αλλά είχαμε πάρα πολλές συζητήσεις για το πώς εγώ θα καταφέρω να είμαι ένα κομμάτι της συγκεκριμένης νοοτροπίας. Δεν μπορώ να πω ότι μου ότι πέρασε πάρα πολύ καιρός, αλλά εμένα με πιάσε πανικός στην αρχή. Ότι ταιριάζω εγώ εδώ πέρα. Πώς δεν έχω ιδέα τι θέλω να κάνω ή τι θέλω να φτιάξω και αυτά. Οπότε βρήκαμε μια μέση λύση στην αρχή, ότι και εγώ θα προσπαθήσω να είμαι λίγο πιο ευέλικτη και να σκεφτώ μόνη μου, αλλά και εκείνοι θα μου λένε. Και μετά σταδιακά προχώρησε παραπέρα. Θεωρώ ότι η Μαρία Χριστοφοράκη αναπτύχθηκε στον τρόπο της σκέψης της, αναπτύχθηκε πινκπονιστικά, αλλά ήταν άλλοι οι παράγοντες που δεν τη βοήθησαν να φτάσει εκεί που δεν ξέρω που θα μπορούσα να φτάσω. Θεωρώ όμως ότι έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Θεωρώ ότι έδωσα όσο περισσότερα είχα να δώσω. Απλά νομίζω ότι είχα και λίγο παραπάνω να δώσω, αλλά ήταν άλλοι παράγοντες. Ήταν καθαρά βιοποριστικοί παράγοντες που με επηρέαζαν. Η μετάβαση από την αθλητική καριέρα στην επαγγελματική ήρθε αρκετά ομαλά. Είχα την ευκαιρία να ξεκινήσω προπονητικά σιγά σιγά και σταδιακά με κάποια βήματα. Και αυτό το είδανε, επειδή ψάχνανε και για γυναίκες προπονήτριες. Δηλαδή, ουσιαστικά οι πρώτες μου αρμοδιότητες ήταν καθαρά προπονητικές. Μαρία, θα ήθελες να αναλάβεις λίγο τα μικρά τα κοριτσάκια για να πας για ένα κάμπ, να πας για ένα τουρνουά? Και εγώ, εννοείται. Μαρία, θα ήθελες να πας σε αυτό το πρόγραμμα εκπαίδευσης? Εννοείται. Δηλαδή,
Μου δόθηκαν οι ερωτήσεις και οι ευκαιρίες, αλλά δεν είπα κι εγώ ποτέ όχι, γιατί ήθελα να δω τι γίνεται. Και μετά είδανε τη δουλειά, ότι έχω φιλοδοξίες και ότι θέλω να πάω ψηλά. Αυτό είναι κάτι το οποίο, δηλαδή, παρόλο που δεν είχα καθόλου εμπειρία, δεν ήταν κάτι το οποίο τους εμπόδισε να μου δώσουν τις ευκαιρίες και να επενδύσουν σε μένα, να γίνω κάτι παραπάνω. Απλά το θέμα είναι ότι το να είσαι προπονητής, ειδικά σε μικρές ηλικίες εκεί πέρα, δεν είναι αρκετό, δηλαδή δεν είναι full time δουλειά. Οπότε έπρεπε να έρθει μαζί με κάτι άλλο. Και έτσι ανοίξανε μια θέση για το 2022 και ήταν για την ανάπτυξη του γυναικείου πινκ-πονγκ, γιατί και στη Σουηδία είμαστε πολύ χάλια. Τώρα είμαστε καλύτερα, αλλά είμαστε πολύ χάλια σε ποσοστά, δηλαδή είμαστε 9% γυναίκες και το υπόλοιπο ποσοστό είναι άντρες, είναι γενικά ανδροκρατούμενο. Οπότε άνοιξε και αυτή η θέση, πήγα σε συνεντεύξεις που έπρεπε να πάω και τελικά μου τη δώσανε τη δουλειά σε συνδυασμό με την εθνική ομάδα των Κορασίδων. Ήτανε για project, ήταν 2 χρόνια συμβόλαια. Η αλήθεια είναι ότι τώρα είμαι μόνιμη. Οπότε μου κάνανε παορίστη σύμβαση και δεν ασχολούμαι μόνο με την ανάπτυξη του γυναικείου πινκ-πονγκ και σαν προπονήτρια, τώρα είμαι υπεύθυνη και της εκπαίδευσης. Πάει πάρα πολύ καλά για μένα το κομμάτι, αλλά είναι αυτό ότι βλέπουν πόσο φιλόδοξοι, βλέπουν ότι είμαι κιόλας ένα κομμάτι που μπορεί να δώσει, γιατί έχω διαφορετική νοοτροπία. Θεωρώ ότι η διαφορετική νοοτροπία που έχω στη συγκεκριμένη ομοσπονδία βοηθάει πάρα πολύ. Και όλο το ταξίδι, το αθλητικό. Και μου δίνουν την ευκαιρία να πω τη γνώμη μου δίνουν την ευκαιρία να δοκιμάσω τις δικές μου ιδέες και με υποστηρίζουν σε αυτό. Δηλαδή, ακόμα και καλή να μην είναι αυτή η ιδέα, δεν θα μου πούνε είναι πολύ κακή η ιδέα σου, καλύτερα να μην την κάνουν. Προσπαθούν να με κάνουν πώς να βελτιωθώ για να βρω το δρόμο μου. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ βασικό στη δικιά μου την εξέλιξη μέσα στην Ομοσπονδία. Ότι ποτέ δεν είχα, όχι, αυτό είναι κακό, δεν θα το κάνουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, θα το κάνουμε. Ήτανε, αυτό μπορεί να γίνει λίγο διαφορετικά, μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι το οποίο είναι διαφορετικό. Η Σουηδέζα Πέτρα Σέρλινγκ, πρόεδρος της ITTF, υποστήριξε από την αρχή της γνωριμίας του στη Μαρία. Όχι μόνο με λόγια, αλλά και με πράξεις. Η Πέτρα για μένα είναι πάρα πολύ μεγάλο role model. Δεν την ήξερα. Τη γνώρισα όταν ξεκίνησα να είμαι λίγο μέσα στα πράγματα με τη Σουηδική Ομοσπονδία και μάλιστα με άκουσε να έχω μια παρουσίαση για το δικό μου το ταξίδι, πώς κατέληξε στη Σουηδία. Και ήταν και ένας άνθρωπος ο οποίος με το που άκουσε αυτή την παρουσίαση και αυτό το ταξίδι, ήθελε πάρα πολύ να με βοηθήσει. Ήταν ακόμα στη Σουηδική Ομοσπονδία πρόεδρος. Αλλά ήξερα ότι δουλεύει για να εκλεγεί, ότι υπάρχει ολόκληρη ομάδα από πίσω για να εκλεγεί σαν παγκόσμια πρόεδρος. Θεωρώ ότι έχει κάνει πάρα πολλά για τη χώρα και για τις ιδέες, πώς θα αντιμετωπίσουμε τις γυναίκες, ισοτιμία, δίνει ευκαιρίες και προσπαθεί να προωθήσει κιόλας και από τη θέση που είναι τώρα με την Παγκόσμια Ομοσπονδία πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι, όπως λέω, η επιτραπέζια της σφαίρης είναι πολύ ανδροκρατούμενο άθλημα, έτσι κι αλλιώς. Και θέλει πάρα πολύ χρόνο για να... Αν θα μπορέσει, δηλαδή εγώ δεν είμαι καν τόσο αισιόδοξη να τολμήσω να πω για το 50-50. Τουλάχιστον όταν μιλάμε για παίκτες ή προπονήτριες, αλλά ξέρω ότι γίνονται πάρα πολλά για να φτάσει τουλάχιστον σε ένα ποσοστό το οποίο είναι ικανοποιητικό. Αλλά είναι αυτό που μου έχει πει, γιατί έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις και με έχει υποστηρίξει πάρα πολύ και ειδικά με το φεστιβάλ όταν έγινε το καλοκαίρι και μου έδωσε την ευκαιρία να πάω στο συνέδριο το ετήσιο της ITTF να το παρουσιάσω και όλα στους άλλους. Είναι αυτό ότι όταν σου δίνουν την ευκαιρία, ποτέ μην πεις όχι, λέγε πάντα ναι. Οπότε είναι αυτός ο τρόπος που έχω την Πέτρα στο μυαλό μου. Δηλαδή, έρχεται το αφεντικό μου και μου λέει θες να αναλάβεις την εκπαίδευση, θεωρώ ότι μπορεί να ταιριάζει εκεί πέρα. Άμα δεν το έχω κάνει ποτέ, αλλά ναι, θα το κάνω. Θα τολμήσω. Θέλεις να κάνεις αυτό, ναι. Θες να πας στην Ταϊλάνδη να παρουσιάσεις. Εγώ στην Ταϊλάνδη, ας πούμε, τι δουλειά είχα να κάνω. Και λέω, εννοείται. Οπότε είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με έχει εμπνεύσει να λέω ναι και να τον έχω σαν role model, σαν πρότυπο για να προσπαθώ κι εγώ, γιατί ξέρω ότι μπορείς, άμα έχεις τη θέληση, μπορείς να φτάσεις ψηλά, αλλά είναι δύσκολο, θέλει δουλειά.
Στη σεζόν που ολοκληρώθηκε, η Μαρία βοήθησε τον Ολυμπιακό να κατακτήσει και πάλι τον τίτλο στην Α1 γυναικών. Γιατί γύρισε στους ερυθρόλευκους? Γιατί το αίμα νερό δεν γίνεται. Φέτος στον Ολυμπιακό είμαι από ανάγκη. Πάντα είχα το δελτίο μου, δεν το έχω πάρει ποτέ, αλλά δεν με ενδιέφερε να παίξω από τότε που σταμάτησα με τον κορονοϊό το 20. Δεν είπα ότι έχουν αλλάξει οι προτεραιότητές μου, αλλά πάντα θα με δω σε περίπτωση που γίνει κάτι, το οτιδήποτε και δεν έχω δουλειά, θα με πάρετε τηλέφωνο και θα έρθω. Γιατί είναι η οικογένεια. Είναι και πριν το Χριστοφοράκι η οικογένεια, δηλαδή είμαι από τα 18 μου. Τα περισσότερα χρόνια τουλάχιστον. Και τώρα έτσι όπως ήρθαν οι καταστάσεις, έπρεπε να έρθω. Και η αλήθεια είναι ότι μου έλειψε. Είχα δηλαδή περίεργα συναισθήματα στην αρχή όταν μου είπαν ότι θα έρθω να... Στην αρχή το ζήτησα μόνη μου, γιατί θα ήμουν εδώ πέρα για διακοπές και λέω εντάξει, λέω, άμα έχουμε κάνει ένα παιχνίδι που οι άλλες δεν πρέπει να παίξουν, να παίξω εγώ, γιατί έχω παίξει λιγάκι, μου αρέσει. Και έτσι ξεκίνησα, αλλά τελικά θα έρθει σε όλα τα παιχνίδια. Και είμαι, εντάξει, άμα δεν έχω δουλειά, τότε κανένα πρόβλημα. Άμα έχω δουλειά, τότε δεν μπορώ να έρθω. Και είναι κάτι το οποίο με κάνει να βλέπω τους φίλους μου, με κάνει να βλέπω την οικογένειά μου. Έρχομαι και βλέπω λίγο ήλιο, οπότε είμαι λίγο πιο χαρούμενη. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να γυρίσεις την πλάτη σε μια ομάδα που σε έχει στηρίξει και σε έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Ζώντας στο εξωτερικό, μπορεί να έχει μια πολύ καλή εικόνα για την αξία που έχει το ελληνικό πρωτάθλημα στη συνείδηση των ξένων. Η παρουσία των ξένων αθλητριών στο πρωτάθλημα εξαρτάται πώς μπορεί να το δει ο καθένας. Για μένα θεωρώ ότι το ελληνικό πρωτάθλημα, και έτσι όπως το βλέπω και εγώ που μένω στο εξωτερικό και από ό,τι ακούω, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ψηλά. Δηλαδή το ξέρουν, πλέον ο κόσμος το ξέρει, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και θετικό. Και το ξέρουν γιατί έχουν βρεθεί τόσοι μεγάλοι αθλητές του εξωτερικού και δεν μιλάμε μόνο για το ονόματα, μιλάμε και για τις άλλες ομάδες που έχουν προωθήσει να φέρουν αθλητές. Και είναι άνθρωποι που θέλουν να έρθουν να παίξουν στην Ελλάδα, του εξωτερικού. Και έχει βοηθήσει τους Έλληνες να ανέβουν, αλλά θεωρώ ότι είναι πιο σημαντικό τώρα αυτό που έγινε με τον κανονισμό, με τους Έλληνες παίκτες. Ότι θα βοηθήσει ακόμα περισσότερο σε αυτή τη φάση. Δεν έχω κάτι άλλο να σχολιάσω. Εγώ σαν κέρδος το νιώθω, αλλά θεωρώ ότι σαν άνθρωπος γενικά προσπαθώ να δω και το θετικό της υπόθεσης, αντί να κάθομαι να λέω «Α, ναι, έχουν λεφτά και τα δίνουν και το ένα και το άλλο». Okay. Αλλά υπάρχουν παιδιά εδώ πέρα που βλέπουν, ας πούμε, τη Φεν και τη Μαργαρίτα να παίζουν. Πόσο μεγάλο μπορεί να είναι το κέρδος με αυτά τα παιδιά ή με το φαντ, για παράδειγμα. Οπότε πρέπει λίγο να βλέπουμε, εμείς επιλέγουμε πώς θέλουμε να δούμε τη συγκεκριμένη την πλευρά. Οπότε εγώ το βλέπω έτσι, δηλαδή αν ήμουν εγώ μικρή 15-16 χρονών και έβλεπα τη Μαργαρίτα εδώ πέρα ή τη Φεν, θα ήμουν wow, θέλω να κάτσω να δω το παιχνίδι για να δω τι μπορώ να πάω, για να πάω αύριο στην προπόνηση να γίνω καλύτερη. Όσο για το τι χρειάζεται για να πάει το άθλημα στη χώρα μας μπροστά. Το μοναδικό πράγμα πιστεύω που χρειάζεται η χώρα για να ανέβει, κατά τη δικιά μου γνώμη πάντα, θεωρώ ότι όλοι πρέπει να αρχίσουν να δουλεύουν σαν ομάδα και να έχουν λίγο θετική σκέψη ότι τα πράγματα θα πάνε καλά, αντί για να ψάχνουν να βρουν το αρνητικό ή να ψάχνουν να βρουν το μειονέκτημα του άλλου. Δεν ξέρω αν έχουν αλλάξει τα πράγματα, τώρα έρχομαι λίγο πιο συχνά, αλλά θεωρώ ότι η διαφορά που βλέπω στη Σουηδική με την ελληνική νοοτροπία είναι ότι κοιτάμε να βρούμε το καλύτερο του άλλου για να δούμε τι μπορούμε να κερδίσουμε από τον άλλον και όσο μπορούμε να είμαστε. Προφανώς υπάρχουν κάποια πάνω κάτω σε οποιαδήποτε σχέση, αλλά αυτό θα έλεγα ότι η Ελλάδα χρειάζεται. Η Ελλάδα χρειάζεται θετική νοοτροπία και να δουλέψει σαν ομάδα άμα θέλουν να πάει καλύτερα το άθλημα και να μην είναι διχασμένοι.